όταν πεθάνω να με θάψετε με τη σημαία του Παναθηναϊκού. Ευχαριστώ. Πολύ συγκινημένος, γιατί αγγίζω αθεμέλια του γηπέδου του Μεγάλου Παναθηναϊκού. Και να είστε βέβαιος, η ζωή μου είναι ο Παναθηναϊκός, η οικογένειά μου και ο Παναθηναϊκός. Ο Δημήτρης είναι όλη μου η ζωή. Κύριος Παυλίσκης. Βλέπεις ότι ο κόσμος, παρόλο που έχουμε αλλάξει, δεν είναι το ίδιο, είχαμε μαλλιά, άλλαξε το πρόσωπο, και μου λέει η γυναίκα, καλά και τα μικρά παιδιά που σε γνωρίζουν και σε χαιρετάνε. Αλλά μέσα από το κιάμα, κάτι έχω κάνει. Κάτι έχεις κάνει. Everybody knows love that I have for Panathinaikos, nothing changed. Always will be like that. Thank you so much. Είμαστε και στις χαρές και στις λύπες μαζί. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Μεγάλος, δεν υπάρχει άλλος πιο δυναμικός. Και χιλιάδες φίλοι, μόλις ζουν τριφύλοι, ζήτω λένε ο Παναθηναϊκός. Παναθηναϊκέ μεγάλε και τράνε. Παναθηναϊκέ, πρωταθλητής όλα τα σπορ παντότινε.